Χαίρετε, κάστε σε ένα ακόμη gaming βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Daisy. Την προηγούμενη φορά προσπάθησα να καταφέρω τους ανθρώπους. Με το ψάρι κάτι είχε γίνει από όσο θυμάμαι. Ναι, σίγουρα κάτι είχε γίνει. Α, όχι, δεν είχε γίνει τίποτα απολύτως. Το εξέλιξε απλά. Συνεχίζω. Εδώ πέρα τι έχω να καλύψω. Αυτά μόνο. Ένας μάγος είναι η χελώνα. Χελόμαν. Ακόμα υπάρχει περίπτωση να δούμε. Ακόμα θέλω. Θέλω τον Aquaman. Δεν μου έχει επιλογή του Aquaman φαίνεται. Κάτι άνθρωπος. Για να δω. Πάπερ. Αέρας. Και που είναι. Δεν μου έχει τη ζωή. Αέρας και νερό, νομίζω δεν το έχω δοκιμάσει. Ευχαριστώ. Ζωή και αέρα. Στήμη και ζωή. Αέρας και ζωή. Όχι. Πάπερ και ζωή. Όχι. Βρύκολακας και ζωή. Όχι. Από αυτό το νομίζω δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ένα χάρι και ζωή. Αυτά φτιάξω λοιπόν. Ένα house. Ένα σάπερ. Ένα human και ζωή. Νομίζω ξαφνικά και θα βγάλει μάγο, ναι. Και εγώ. Όχι. Θέλω να δοκιμάσω κάτι. Χιούμι και λάβα. Το γιατί δεν το έχω δοκιμάσει. Fire και human. Καλή φορά. Κούρση. Τι είναι αυτό ακριβώς. Κούψε. Νεκρή νομίζω. Έχει νεκρός. Σουρφού πάνω στον κάτω κόσμο. Έφτιαξε στον κάτω κόσμο. Ο Άδης τώρα άρχισε να πιάνει δουλειές. Ο Χάρος. Δεν ξέρω τι θα κάνουν υπερορίες. Ζωή και δελφίνι. Ζωή και ψάρι. Ζωή και χελώνα. Ενέργεια και χελώνα. Ενέργεια και μυστοβρές. Μπέας. Φιν. Έλα. Πλάνκτον και ζωή. Τι άλλο μπορεί να φτιάξει δεινόσαυρος. Τι θα μπορούσε. Αυτό. Αυτού δεν δουλεύει. Τι θα μπορεί να ήταν. Και δεν θα έχω δοκιμάσει κανένα συνδυασμό. Υπάρχει ένας συνδυασμός. Αν κρύβω να μην υπάρχει έστω ένας για αυτά, υπάρχει φυσικά ένας. Δεν ξέρω αν τον έχω κάνει, νομίζω τον έχω κάνει. Δεν έχω μια ιδέα τι μπορεί να συνδυαστεί. Πήρε κάτι να εδώ. Όχι το. Τι θα μπορούσε. Αυτό. Ιδέα. Κάτι γίνεται σου με αυτά. Live. Ενέργεια. Ηλεκτρισμός επιτέλους. Έχω ηλεκτρισμό. Και με τον ηλεκτρισμό. Και σπασμό θα φτιάξω. Βασικά έχω μια ιδέα. Θα φτιάξω τον Δία. Άνθρωπος και ηλεκτρισμός. Όχι. Νομίζω θα γίνει ο Δίας. Δεν θα κάνει κάτι. Έλος. Ηλεκτρισμός άχαστος είναι.
Δεν μου γίνεται. Κάποια στιγμή θα μου φτιάξει και και τον Δία. Κάτι θα θέλει για το Δία. Δεν γίνεται. Κάτι θα θέλει. Κάτι που δεν έχω δοκιμάσει. Θα πάρω άλλη μια ιδέα επειδή έχω άπειρα. Συγγνώμη. Κάτι άστο. Κάτι που δεν είδατε τίποτα. Τώρα θα πατήσω άλλη μια ιδέα επειδή μπορώ. Τι ιδέα είναι? Με κάτι θέλω. Αυτό θες να το ξέρω. Αλλά ξέρεις κάτι. But now. Create tools. Άλλη ιδέα. Κανονική. Κάτι εδώ πέρα. Με νερό. Δεύτερο. Δοκιμάζω όλα με νερό. Τα έχω. Κατέφτιαξα. Βακτήρια. Όχι να το ξανακάνει πρώτη φορά το μέτρο. Οι ιδέες με βοηθάνε. Ακόμα έχω 3. Τι είναι? Έφτιαξα tools. Θες κάτι έτσι δεν είναι και με κάποια πράγματα θέλω βοήθειας. Περιμένω αφού φτιάξει δεινοσαύρους. Θα σπαμάρω όλο. Το κάνω για πάντα. Αυτό μπορώ να το κάνω για πάντα. Χωπα, τι? Αυτό δεν το ξέρα. Δεν ξέρω τι γινόταν. Αλήθεια, μπορώ να το κάνω αυτό συνέχεια. Έφτιαξα πυροτεχνήματα. Απλά τώρα φτιάχνω. Όπα, τι? Αγελάδα. Μου φύξα αγελάδα. Δεν ήξερα αν κάνω ότι υπήρχε αγελάδα. Bird. Ξέρω τώρα θα φτιάξουμε το πουλί. Πουλάκι μου. Έχω πάρα πολλά. Αλλά το ξέρω. Πού είναι και η ζωή. Θα φτιάξω το... Όπα, τι? Ενέργεια μήπως. Ενέργεια και πουλί. Τώρα. Κεράφνο πουλί. Θέλω να το δω αυτό. Τους είναι ο κόσμος. Οπότε να το... Κεραφνοπούλι. Ας το κάνω λίγο κόμπι. Έχει παντού πράγματα. Πεταμένα. Αυτό τι κάνει? Lizardman. Under. Δεν είναι... Γιατί μου βγάζει το Lizardman από το Spider-Man. Οπα, τι έγινε? Δεν ξέρω τι είναι αυτός. Κάτι θα είναι. Θέλω να το κάνω κακό μέχρι να μου τελειώσουν αυτά. Ξύλο και νερό, βάρκα. Όπα, ξεκλείωσα νέα κατηγορία. Νέα κατηγορία. Τώρα. Νέα κατηγορία, νομίζω. Ναι, αυτή είναι η νέα μου κατηγορία. Θέλω να το κάνω 3-2 φορές εγώ μου αφήνει. Όπα. Αυτό έχει πάει σε άλλο level. Τι είναι αυτό όλο? Πετρέλαιο. Δεν θα βοηθήσει το. Είναι τελευταία, είναι καλά. Τώρα θέλω να δω και κάτι. Φύτεψε πράγματα. Είναι σπατέρια. Εδώ πέρα οι άνθρωποι καλοπερνάνε. Τι έχουν ακόμα αυτά σπίτια, γιατί δεν έχουν πάει. Εδώ πέρα αυτό δεν μου το βγάζει. Τώρα να το δω. Κάτι γίνεται με αυτές τις κατηγορίες. Θα δοκιμάσω όλο με όλο. Θα δοκιμάσω πρώτα με το στό, με τη γη. Ναι, κάτι έγινε. Χωράφια. Έχω χωράφια πλέον. Δεινόσαυροι δεν είναι. Εγώ προσπαθώ να φέρω τόση ώρα δεινόσαυρους. Βάσει και μου τους βγάλει. Όπα τερμάτισα. Αλήθεια. Αλήθεια τερμάτισα. Με τρολάρι.
Γιατί με τρολάρεις. Τον τερμάτισα. Τι γίνεται. Το τερμάτισα. Αφήνω να συνεχίσω. Γιατί πως όχι. Τερμάτισα. Έχω πάρα πολλές απορίες. Πρώτον, έχω 1002 πράγματα ακόμη. Γιατί να μου έχει βγάλει ότι έχω τερματίσει. Όλο το game τερμάτισα. Δεν μπορώ να ξαναπαίξω. Παιδιά, αυτό θα είναι το τέλος αυτού του παιχνιδιού. Rip game. Εγώ θέλω να το συνεχίσω, αλλά δεν με αφήνει. Game, είσαι έχεις τα καλά σου. Γι' αυτό λέγεται demo. Αλλά μου είχα δει ότι είχε άλλο μια πίστα. Για μένα, γεια.